Η νοσογόνος παχυσαρκία αποτελεί σήμερα ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα του ανεπτυγμένου κόσμου. Ειδικά στην Ελλάδα, οι αριθμοί προκαλούν απογοήτευση. Συγκεκριμένα, 1 στους 4, δηλαδή το 25% των συνανθρώπων μας, πάσχουν από νοσογόνο παχυσαρκία. Τα υψηλά ποσοστά παχυσαρκίας έχουν εξηγήσεις. Μερικές από αυτές είναι η κακή διατροφή, οι ορμονικές αλλά και οι ψυχολογικές διαταραχές και η κληρονομικότητα. Τα περιττά κιλά υποβαθμίζουν δραματικά την ποιότητα ζωής και μειώνουν το προσδόκιμο ζωής. Είναι γεγονός ότι η παχυσαρκία ευθύνεται για μία σειρά παθολογικών καταστάσεων όπως ο διαβήτης, τα καρδιαγγειακά νοσήματα, τα εγκεφαλικά επεισόδια, η υπέρταση, η υπογονιμότητα και βέβαια διάφοροι τύποι καρκίνου και στους άντρες αλλά και στις γυναίκες. Όλες αυτές οι επικίνδυνες συνθήκες μπορούν να περιοριστούν με τη βαριατρική χειρουργική, την πιο σύγχρονη ιατρική επεμβατική μέθοδο που εγγυάται εξαιρετικά αποτελέσματα τόσο στην απώλεια βάρους όσο και στις συνοδές παθήσεις, αλλά και κατακόρυφη τόνωση της σωματικής και ψυχικής υγείας του ασθενούς. Με απλά λόγια, η βαριατρική δίνει πίσω στους ανθρώπους την όρεξη για ζωή.